Είμαι μια χαρά έτοιμος. Υγεία Μιχάλη. Γεια σου Μιχάλη. Της υγείας της Κρήτης και της Κύπρου και πάμε. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σήμερα είμαι στην όμορφη Κρήτη με όμορφους ανθρώπους. Μαζί με το φίλο τον Ζαχάρη και θα φτιάξουμε μία ωραία κολοκυθόπιτα. Επ' ευκαιρίας της παρουσίασης του βιβλίου της Κατερίνας Αναστασάκη Πέρη και του κουμπάρου μας και εξαδέρφου Κύπρου Χαραλάμπους, να το βιβλίο «Θαλασσοφίλητες πατρίδες». Και από μιας και αναφέρατε το βιβλίο, το συστήνω να το διαβάσουν όσο δυνατό περισσότερο, γιατί πραγματικά μεταφέρουν την κουλτούρα και της Κύπρου και της Κρήτης, τις ωραίες εποχές, οι οποίες πρέπει να παραμείνουν στη μνήμη μας, ούτως ώστε να είναι οδηγός στη νέα γενιά. Μας έφτιαξε ο Ζαχάρης μια εξαιρετική κολοκυθόπιτα. Και επειδή μας άρεσε πάρα πολύ, θα τη δείξουμε να τη δουν και οι φίλοι μας. Εγώ χαίρομαι που φιλοξενούμε τους φίλους από την Κύπρο, με την ευκαιρία της παρουσίασης του βιβλίου της αγαπημένης φίλης Κατερίνας Αναστασάκη Πέρη και του επίσης φίλου Τριανού Χαραλάμπους από την Κατοκοπιά, τα κατεχόμενα δυστυχώς μετά από 50 χρόνια ακόμα. Είχα φτιάξει μια κολοκυθόπιτα, ένα προϊόν καθαρά οροπεδιώτικο, λόγω της παρουσίας των υλικών και σε ποσότητα αλλά και σε ποιότητα. Δηλαδή όσον αφορά και τα κολοκύρια και το τυρί και τα αυγά, όλα αυτά είναι παραγωγής δικής μας, γιατί οι μικρές κοινωνίες ουσιαστικά παλαιότερα ζούσαν από τα προϊόντα τα οποία παρήγαγαν οι τόποι αυτοί. Και μας έφερε σε αυτήν την κολοκυθόπιτα τελευταίως, τη δοκιμάσαμε, μας υπεράρεσε. Ναι, την οποία θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε και σήμερα για να την δείξουμε στους φίλους και της Κύπρου και της Κρήτης για να τη φτιάχνουν ήδη, γιατί είναι ένα προϊόν εύζευστο, υγιεινό και πάρα πολύ νόστιμο και εύκολο. Όπως θα δούμε στην πορεία της κατασκευής του, είναι ένα προϊόν που φτιάχνεται εύκολα. Την έχω φάει, μου άρεσε και θέλω ωραίες συνταγές να τις μοιράζομαι. Έχω ακόμα μια κολοκυθόπιτα που την έχω πάρει από πάλι κριτικιά που μένει στη Σιδία. Εξαιρετική και αυτή, διαφορετική διαδικασία. Αξίζει όμως. Πολύ σωστά κάνετε και μπράβο σας, γιατί βοηθάει στη συντήρηση του πολιτισμού που υπήρξε και θα πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει. Επίσης, αυτό που είπατε είναι πάρα πολύ σωστό, ότι από τη Σιτία η κολοκυθόπιτα θα είναι διαφορετική. Γιατί τα ντόπια προϊόντα δεν είναι παντού τα ίδια. Που σημαίνει ότι στην κάθε περιοχή χρησιμοποιούν τα προϊόντα που παράγει ο τόπος τους. Είναι λογικό λοιπόν να υπάρχουν διαφοροποιήσεις και αυτό ακριβώς είναι και η κουλτούρα του κάθε τόπου. Και αυτό πρέπει να μείνουμε. Λοιπόν, προχωρούμε με τα υλικά. Να προχωρήσουμε με τα υλικά. Το βασικό είναι το κολοκύθι. Γι' αυτό ονομάζεται κολοκυθόπιτα. Από το βασικό είδος που είναι το κολοκύθι. Δεύτερο κατά σειρά χρήσης είναι το αυγό, το γάλα, το γιαούρτι, το λάδι, το τυρί, ο δυόσμος. Θα μας τα πείτε ξανά με τις ποσότητες. Εδώ φίλες και φίλοι μου έχουμε κολοκυθάκια, είναι περίπου 800 γραμμάρια. Για να πάρουμε την ποσότητα που θέλουμε να πάρουμε στημένα περίπου 360 γραμμάρια. Έχουμε το τυράκι, είναι ένα φλιτζάνι, φαλωτήρια, είναι διάφορα τυριά εδώ της Κρήτης, είναι ένα φλιτζάνι 100 γραμμάρια. Έναν ποτήρι στραγγιστό γιαούρτι 200 γραμμάρια. Έναν ποτήρι γάλα πλήρης είναι 200 ml. Μισό φλιτζάνι ελαιόλαδων 125 ml. 3 μέτρια αυγουλάκια. Επίσης έχουμε εδώ φίλες μου 500 γραμμάρια αλεύρι. Είναι φαρίνα που φουσκώνει μόνη του. Είναι γιο της που φουσκώνει μόνη της. Εάν βάλουμε απλό αλεύρι, θα χρησιμοποιήσουμε baking powder για την... Ναι, μια κουταλιά, περίπου 20 γραμμάρια. Αλατάκι, πιπεράκι και το δυόσμο. Και το δυόσμο. Προαιρετικός ο δυόσμος, όποιος θέλει. Όποιος θέλει θα βάλει και το δυόσμο. Επίσης προαιρετικό είναι και το γιαούρτι. Μπορούμε να αντικαταστήσουμε το γιαούρτι με περισσότερο τυρί. Αν δεν έχουμε, και βάζουμε περισσότερο τυρί. Το γιαούρτι νομίζω του δίνει ωραία αναφρά. Εγώ γι' αυτό το βάζω. Ναι, το αφράτο. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Πρώτα. Καθαρίσαμε τα κολοκυθάκια από τις άκρες στο σκληρό μέρος. Πλημμένα, καθαρισμένα. Πρέπει να τα τρίψουμε τώρα. Εδώ θα λερώσουμε τώρα όμως. Ναι, να φέρουμε έναν κάτι. Ένα δίσκο από κάτω. Γιατί θα λερώσουμε σίγουρα. Ένα δίσκο από κάτω για να μην λερώσουμε. Άρα το τρίβουμε στο χοντρό του τρίφου. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, εγώ χρησιμοποιώ, αν δείτε την παλιά μου κολοκυθόπιτα που έχω, είναι το γλυκοκόλοκο που βάλουμε στο λουβί, στο μαυρομάτικο. Αλλά και αυτά τα κολοκυθάκια μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί οποιοδήποτε μέγεθος κολοκυθιού. Ναι. Και είδος. Εγώ παίρνω ένα μεγάλο. Να πούμε ότι ο φίλος του Ζαχάρης είναι κτηνίατρος.
Και έχει επισκεφθεί και την Κύπρο πολλές φορές. Που τους καλύτερους εδώ στην Κρήτη, όπως έχω ακούσει. Ακόμα τώρα δεν ψάχνουμε. Θα ανατήσουμε το τριμμένο κολοκύθι. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο βγάζει πιο εύκολα τα υγρά του. Μπορεί για 400 γραμμάρια. Ναι. Απλά πρέπει να μην είναι υπερβολικό, να μπορεί να έχει σωστό δέσιμο. Να τη δέσουμε και με αλεύρι, να μένει και πολύ αλεύρι. Πάμε τα αυγά πρώτα. Ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Έχουμε το λαδάκι. Παίρνει το λάδι, το ελαιόλαδο. Βάλουμε το γάλα. Αυτά τα τρία υλικά χτυπιώνται πρώτα. Και πρέπει να χτυπηθούν καλά μας Είναι είπες. πολύ καλά. Εάν δεν χτυπηθούν καλά, θα κάνει απολύτω. Να μυρίζουν αυγό. Ναι. Θα μυρίζουν αυγό. Άντε Λίζα, ανάλαβε. Λοιπόν, Είναι ο μάστορος, έχουμε μάτωνα. πρέπει να γίνει πάρα πολύ ομογενοποίηση. Ναι, να ενωθούν όλα. Καλά τα υλικά. Ναι, δηλαδή το χρώμα να είναι ομοιόμορφο παντού. Ναι. Τα τρία υλικά βάζουμε. Γάλα, ελαιόλαδο. Έτοιμο. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πάμε να στήσουμε τα κολοκύθια. Θα τα στύψουμε. Ναι. Φέρουμε τη λεκάνη με τα άλλα τρία υλικά εδώ. Ναι. Έλα Λίζα, φέρ τη Πού λεκάνη. επί. Φέρ Εγώ τη νομίζω λεκάνη. καλύτερα να το φέρεις να μένει μέσα στη λεκάνη. Λίζα μου. Και αν είναι συγκεκριμένα, μην πιάνεις παντού. Είναι χλωρίνες πίσω, πρέπει να φύγουν τζάμε. Αντρυπητό μαζί με αυτόν που κάνουμε το πουρέ. Ναι, πρέπει να το πατήσει έτσι, ναι, βέβαια. Το πατώ με εκείνο που κάνουμε το πουρέ, το εργαλείο και κάνουμε τη δουλειά μας. Ανατρέξτε και στην προηγούμενη συνταγή μου, φίλες μου. Και μπορούν εκεί να δουν πώς στίβουμε κολοκύθι. Ακριβώς. Εμείς που δυσκολευόμαστε θα το πατήσουμε με το εργαλείο που πατούμε το πουρέ μέσα σε έναν τρυπητό και φεύγει. Θα του βάλουμε και καμιά κουταλιά αλάτι, να το αφήσω να στραγγίξει. Θέλω το να στραγγίξει καλά για να μπορέσω να κάνω την κολοκυθόπιτα μου. Θα το αφήσουμε εδώ για κανέναν τέταρτο. Θα το αφήσω κανέναν τέταρτο και Μετά θα το πιέσουμε να αποβάλει αρκετά υγρά. Ωραία. το στραγγίσουμε. Πιέζεις ακόμα. Είμαι νεροκόλοπο. Ώσπου το πιέζεις να βγάλει. Το ζουμί, Μιχάλη μου, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για σούπες. Αντί να προσθέσουμε σκέτο νερό, μπορεί να το βάλουμε τούτο. Ή για ένα πιλάφι. Είναι ευκολία με τούτη. Ναι, που κάνεις το πουρέ. Και λίβρα την πολλά ευκολία για την κολοκυθόπιτα μου. Κολοκυθόπιτα. Μέσα σε ένα τουρπάνι όπως είπαμε. Ναι, άντε πάμε. Μπαίνει και το γιαούρτι μας. Θέλει να μου κουτάλι. Ανακατεύουμε. Μπήκε το τυρί. Ναι. Το τυρί. Το κουταλάκι σου Λίζα χρειάζεται πάλι. Έχασαμε την κουφιά μας. Εντάξει. Ανακατεύουμε. Είμαι βοηθός, φίλες και φίλοι, σήμερα. Αλατάκι, πιπεράκι, πότε να το βάλεις. Και τώρα κάνει λίγο το θέλω. Και στο τέλος, έτσι κι αλλιώς, μας είναι πάρα πολύ καλό να κάνετε με όλα τα υλικά για να είναι όμορφη η μάζα της πίτας, πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά να κατηγορώ τα υλικά. Να βάλω και εγώ την πινελιά μου. Βέβαια. Ο Ζαχάρης δεν βάλει δυος μου. Εγώ να βάλω και λίγο δυος μου ζαχάρι. Βεβαίως. Κάθε συνταγή μπορούμε να την προσαρμόζουμε Προφανώς. και στις δικές μας γεύσεις, στα δικά μας αρώματα. Ναι, ιδιαίτερα όσον αφορά καρκεύματα και τέτοια βέβαια. Ναι. Το χρησιμοποιούμε και εσείς νομίζω το δυος μου το Ναι, πάρα πολύ, χρησιμοποιείτε, ναι. πάρα πολύ. Και σαν τσάιν, αλλά και στο φαγητό Το μας. φαγητό ιδιαίτερα σε γεμιστά και τέτοια. Ωραίο. μοντάκια, Βέβαια, αυτά, βέβαια. αυτά απαραίτητα Βέβαια. στα υλικά. Εγώ βέβαια πρέπει να σας πω την αλήθεια ότι έμαθα να μαγειρεύω από τον παππού μου. Τον παππού. Βεβαίως. Και εγώ που τις γιαγιάδες. Δηλαδή αν δεν γινώσουν κτηνίατρος θα γινώσουν μάγειρας. Πολύ πιθανό. Εντάξει, άντε, βάλαμε. Παρότι βέβαια γιατί οι προδιαγραφές και τα δεδομένα του πατέρα μου ήταν τελείως διαφορετικά. Ο πατέρας μου ήταν ένα άτομο το οποίο, εάν δεν του έρευε η μαγαρίτσα η μάνα φαγητό, δεν έτρωγε. Ενώ ο παππούς και από τα 4 αδέρφια που είμαστε εμείς, ο μεγάλος οδοντίατρος μαγείρευε, ο δεύτερος. Α, είχες παππούν οδοντίατρο. Όχι, αδερφό οδοντίατρο. Αδερφός. Ο παππούς ήταν αγρότης καθαρά στη Μικρά Ασία, στη Στραδιά Τρικούπη, από τους λίγους που γλίτωσαν.
Ώστε και εσύ καταγωγή ταλαιπωρημένη. Πραγματικά. Και εμένα αποχείων ήρθα. Λίζα έχει ρίζες. Ήταν αποχείο. Ο παππούς και η γιαγιά ήταν αποχείο. Ωραία. Τώρα, πιπεράκι ένα λαδάκι, τι να βάλω. Ναι, βάλω πιπεράκι, λαδάκι. Το σκοτεινμένο. Αρκετό, κανεί. Βάλω ακόμα λίγο. Βάλε ακόμα Αυτό λίγο. βάλω που τουλάχιστον να έχει τη γεύση. Λίγο πικάντικο. Τώρα είμαστε ωραίοι. Φέρουμε εδώ σε μου και το βάλαμε λίγο λαδάκι. υπολογιστά. Να βάλουμε ακόμα λίγο. Λίγο. Δεν ξέρω αυτά τη γεύση. Τα τυριά λίγο αλμυρά. Ναι, να μην βάλουμε πολλά. Αυκαινίζουν κιόλας, όχι δεν το θέλω να φεύγει. Εντάξει. Το φτιάχνει. Και αλευράκι τώρα. Τώρα βάλουμε τα αλευράκι. Κατεκρίβεν, εγώ πως κινήσω το και βάζω το, αλλά... Λοιπόν, η φαρίνα η κυπριακή δεν έχει ιδιοκωδικό, δεν φουσκώνει μόνη της. Ο ζαχαροπλαστικής. Αυτή είναι φαρίνα ελληνική ιώτης που έχει ιδιοκωδικό και φουσκώνει μόνη της. Να σου το, να σε ευκολύνω. Ό,τι νομίζεις εσύ. Θέλω να το κάνω, να πάει γύρω-γύρω. Οκ. Να μην δυσκολεύομαι στο... Εντάξει. Ήταν να σου το βάλω και εγώ γύρω-γύρω, αλλά είσαι και εσύ μάστρος. Καταλάβεις τα κυπριακά που μιλώ, Καταλάβεις τα κυπριακά που μιλώ, Προφανώς. Άμα δεν Μ' αρέσει, όχι απλά δεν καταλαβαίνω, αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ. Η πρώτη επαφή που έχω την Κύπρο ήταν όπως την ιατρική Κύπρο. Θυμάσαι κάποιους? Βέβαια. Ποιο? Ένα Στυλιανού, ένα Σοκράτους. Ο Σοκράτης βέβαια έμεινε εδώ στην Ελλάδα. Παντρεύτηκε μια. Θεσσαλονίκη που σπουδάζει? Ναι, Θεσσαλονίκη. Παντρεύτηκε μια κοπελιά από τα Τρίκαλα και έμεινε και έκανε καριέρα σαν δημόσιος υπάλληλος στην Ελλάδα. Ο Στυλιανού όμως πήγε στα Χανιά καταρχήν, μετά όμως πήγε στην Κύπρο και έγινε δημόσιος υπάλληλος στην Κύπρο. Στις κτηνιατρικές υπηρεσίες? Στην ιατρικές υπηρεσίες, βέβαια. Έλα, βάλε όσο θέλεις εσύ και να ζυγίσουμε το υπόλοιπο. Και τώρα προϊστάμενος στις κτηνιατρικές υπηρεσίες Κύπρου είναι ο ξάδερφός μας Χρήστος Πίπης, τον οποίο γνώρισες. Ναι, ναι. Πρώτος ξάδερφος. Ναι. Κύπρος έχει καλές υπηρεσίες. Ναι. Και πιο οργανωμένες από τις δικές μας, ίσως λόγω των αγγλικών προτύπων ή λόγω της ψυχοσύνθεσης του κυπριακού λαού. Εξαρτάται πόσο αλεύρι θέλουμε και πόσο στραγγίξαμε. Ναι, πες μας, Ζαχάρη. Καθαρά μπορούμε και τώρα να το αφήσουμε, αλλά μπορούμε να βάλουμε ακόμα λίγο αλευράκι. Ένα ελάχιστο βάλουμε ακόμα, είναι πολύ λίγο. Καμιά κουταλιά. Ναι, ναι, γιατί εγώ θέλω να γίνει μαλακή πίτα, μα δεν θέλω να σκληρύνει. Να με πήρε το μισό περίπου, Μιχάλη. Καλά το υπολόγισα, να θέλει τούτον είναι 500. Ένα ποτήρι είναι 150, ένα φλιτζάν είναι 150, αλλά να το ζυγίσουμε να είμαστε σίγουροι να τελειώσει ο ζαχάρης και θα το ζυγίσουμε. Θέλεις να γίνει πιο σκληρή. Ακόμα θέλεις να γίνει πιο σκληρή, βάλουμε ακόμα λίγο αλεύρι. Αν θέλουμε. Να σου πω, θέλεις να βάλουμε baking powder για να την ψηλώσει? Αφού έχει μέσα αυτό. Εντάξει. Εγώ πάντα βάλω και λίγο. Θες να βάλουμε στη μύτη. Εγώ νομίζω έτσι. Στη μύτη του κουταλιού όμως, να μην μας κάσει να γίνει. Γιατί αν βάλουμε πολύ δεν ξέρεις. Η οροφή θα γίνει. Ναι, ναι. Θα κάνει καμπούρα. Βέβαια. Όχι μόνο καμπούρα, θα σκάσει μετά. Έχει καμπούρα καταρχήν. Λες να με βάλω. Ένα ελάχιστο βάλω. Λίγο. Πάρα πολύ λίγο. Επειδή το πιάσα. Ελάχιστο. Φτάνει. Θα δούμε το αποτέλεσμα. Θέλεις να το κάνουμε λίγο πιο σκληρό, πιο γεμάτο, πώς θέλεις ακριβώς. Τώρα αυτή τη στιγμή θα γίνει μαλακή. Μαλακή. Και θέλετε μαλακή ή σκληρή, εξαρτάται. Να γίνει όπως αυτή που φάγαμε, που ήταν υπέροχη. Τούτη. Έτσι είναι. Θα την κάνουμε αυτή τη δική σου συνταγή. Που την έχουμε ξαναφάει και πάση. Επίσης, Μιχάλη μου, έχουμε έναν πυρέξ, το έχουμε λαδώσει με λίγο λαδάκι. Είναι περίπου 32 επί 21 και 5 το ύψος. Το ίδιο που έχω κάνει και την άλλη μου την κολοκυθόπιτα. Λαδωμένο, το ρίχνουμε μέσα. Ο φούρνος μας αναμένος στον αέρα, στους 180 στην αρχή. Θέλει ξύλινο κουτάλι κάθε κρύβια. Εντάξει, θα κάνουμε τη δουλειά. Η ζεσταθή Λίζα. Δεν ξέρω η... Τώρα θα πλένουμε τα υλικά, διότι παρέσει να δίνω... Έλα. 180 το βάζει ζαχάρι, Ναι, 180. Και μετά να δούμε και πόνο που αρχινήσει. Θα την παρακολουθούμε φίλες και φίλοι. Ζήκες του αλεύρι μπορούμε για να δούμε πόσο βάλαμε. Και σχεδόν το μισό. Περίπου επίαν 300, έβαλαμε το 200. Έβαλαμε 210 γραμμάρια αλεύρι. Αλλά είναι όλα σχετικά, εξαρτάται και πόσο κολοκύθι θα μπει. Δεν θέλω να μου αρρωστήσει από πάνω.
προλάβουμε να κάνουμε. Πάντως μια χαρά φαίνεται. Μια χαρά πάει. Και έχει φουσκώσει κανονικά. Ναι, έχει φουσκώσει Ναι, ολόκληρη. προχωράει πολύ καλά. Όμορφη. Βάλτε 175. Και μυρίζει και λίγο. Έχει πάρει χρώμα, στα 40 λεπτά μυρίζει υπέροχα. Θέλει ακόμα Πάρα πολύ ωραία. Έχει μυρίσει, κλείσει το φούρνο. Βάλαμε και δυο μας. Μπορείτε να βάλετε και πιπεριά, φίλες μου, ό,τι χαρίσει στον καθένα. Είναι προς το τέλος, Ζαχαρή. Ωραία, χαμηλώσαμε και τη θερμοκρασία στους 160. Φίλοι και φίλες, η κολοκυθόπιτα μας τελείωσε. Σβήνουμε το φούρνο μετά από μία ώρα συνολικά ψήσιμο. Εσείς θα την παρακολουθήσετε ανάλογα με το φούρνο σας, με τις θερμοκρασίες, με την υγρασία που έχει το κολοκύθι και θα την ψήσετε όσο χρειάζεται. Η χρόνη, όπως λέμε, είναι πάντα σχετική. Να αφήσουμε μέσα ακόμα λίγο, έτσι στραγγίζει και θα την απολαύσουμε. Άντε, η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε την κολοκυθόπιτα του φίλου μας του Ζαχάρη. Ζεστή βέβαια ακόμα. Πολλά ωραία. Ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Ωραία. Έλα να δοκίμασες εσύ να δεις ότι πράγματι είναι ωραία. Δεν έσφιξε ακόμη επειδή είναι ζεστή. Μαλακή επειδή είναι ζεστή. Τα τυριά, Μιχάλη, να σφίξουν τα τυριά, Μιχάλη. Φέρνει γεύση φλαούνα. Ναι, όχι μου και εμένα. Μοιάζει όπως τη δική μας φλαμνόπιτα, ναι. Εμπήκαν ωραία τυριά μέσα. Είναι χορτάτος, σου κοστίζει από το τραπέζι είναι φάμα. Γιατί είναι πολλά ωραία. Σοβαρά. Ναι. Μα μπορείς ζεστό. Ο Μιχάλης θα την απολαύσει. Τέλεια ακόμα. Φίλες μου, ακόμα μια συνταγή εδώ στην Κρήτη. Είμαστε στο χωριό Ανάληψη και έχουμε φτιάξει μια φανταστική κολοκυθόπιτα. Κάντε την, απολαύστε την. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και διάφορα άλλα είδη κολοκυθιού, τυριού. Στην Κύπρο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το χαλουμάκι μας. Πολλά ωραία, χα. Ο Μιχάλης την απολαμβάνει. Μοιάζει με τη δική μας φλαουνόπιτα. Η διαφορά που μένα με την φλαουνόπιτα είναι το κολοκύθι. Τούτη ελάχιστο να λέμε. Έβαλαμε 200 περίπου τόσα γραμμάρια νομίζω. Άρα, καλή συνέχεια. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Δώστε like φίλοι και φίλες. Κάντε την εγγραφή σας στο κανάλι μας όσοι δεν την κάνατε ακόμα. Και να είστε καλά. Ενώνουμε συνταγές Κύπρου και Κρήτης. Όπου βρούμε κάτι που μας αρέσει, θέλουμε να το δείξουμε. Έτσι κάνω εγώ πράγματα. Καλή συνέχεια. Μπράβο του. Ωραία. Έχει ζέρο εδώ αυτό. Ωραία. Εγώ ήξερα μέχρι το 4.000 και μετά το 80. Εντάξει, έλα κουμέρα. Φέρ' τους ραγί πιούμε να την παρέα, δούμε. Αλλά ραγί και Καλή. θα κόψω και ένα κομμάτι τυρί και μετά. Αυτή έχει τυρί μέσα. Ό,τι έξω τη Δεν θα ραγί. βάλουμε απ' όλα. Εσύ έβαλε 2 λεπτά παραπάνω νομίζω που μέρα. Τι θέλει παραπάνω. 2 λεπτά παραπάνω. Θα μην πάρει τόση ώρα να ψηθεί. Είναι ωραίο. Έλα. Να τελειώσουμε τη δουλειά που αρχίσαμε το μεσημέρι. Άμα που μας το πήρε η Κατερίνα το... Ναι, μας το κλέψε. για να μας προστατεύσει. Και μία ρακή από πάνω. Όχι μία ρακή, μισή ρακή. Μισή, εντάξει. Δεν έχουμε πολύ. Άτε Ηλία, θα πιούμε και τη ρακή μας εδώ. Θα δείξουμε τη ραγί μας βεβαίως. Το σεφύριο ρίν. Ποιες? Πίνω λίγο από τον Κύπρο, εντάξει.